Ελληνίδες και Έλληνες, όλοι μας αισθανόμαστε ότι με την απόφασή μας της 4 Οκτωβρίου κρίνεται σε ποια Ελλάδα θα ζήσουμε εμείς και τα παιδιά μας. Θα το κάνω με όποιο κόστος. Πρώτα απ' όλα δεν υπάρχει περίπτωση ούτε να φύγουμε από το ευρώ, ούτε να προσφύγουμε στις ανάγκες αυτές, όπως είπατε, Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Δεν το έχουμε ανάγκη. Μία Αλάσκα κρύβεται στα έγκατα της Κρήτης. 60 εκατομμύρια χρόνια από την Κρήτη, νοτίως της Κρήτης. Τα 3 τρισεκατομμύρια αντιστοιχούν σε ισοδύναμο πετρέλαιο γύρω στα 19 δισεκατομμύρια βαρέλια. Ισοδυναμούν δηλαδή με μία Αλάσκα. Υπάρχει λοιπόν νοτιοανατολικά της Κρήτης μία Αλάσκα, η οποία μπορεί να μας φέρει σε μία αναλογία 20% να πάρει η ελληνική κυβέρνηση και 80% να πάρουν οι επιχειρήσεις που θα κάνουν την εκμετάλλευση, θα μας αφήσει ένα κέρδος σε ευρώ της τάξης των 170 δις. Υπάρχει επίσης μεγάλη ένδειξη ότι έχουμε κοιτάσματα ουρανίου τόσο στη Ροδόπη όσο και στην Ικαρία. Η Ελλάδα είναι η μεγαλύτερη βωξιτοπαραγωγός χώρα στην Ευρώπη. Είναι η μοναδική χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση που έχει στο υπέδαφό της κοιτάσματα μαγκανίου. Θεωρείται ότι μόνο με τα κοιτάσματα της Χαλκιδικής σε χρυσό είναι η μεγαλύτερη χρυσοφόρος, χρυσοπαραγωγός χώρα. Ακόμη βέβαια δεν έχει, για τα γνωστά προβλήματα που ξέρετε, δεν έχει καταστεί δυνατή η εκμετάλλευση αυτών των κοιτάσματων. Λοιπόν, από το ουράνιο έχω στα χέρια μου 7 μελέτες καθηγητών πανεπιστημίου, οι οποίες δεν είχαν δει ποτέ το φως της δημοσιότητας, οι οποίες αποδεικνύουν ότι οι πολιτικοί μας γνωρίζουν από το 1950, παρακαλώ, ότι υπάρχει ουράνιο στην Ελλάδα και δεν έκαναν τίποτα. Οι 11 επιστήμονες, ειδικά που έχουν μία από τις 7 μελέτες υπογεγραμμένοι, αποδεικνύουν ότι έχουμε περίπου 10.000 τόνους κάτω από το υπέδαφός μας. Μακεδονία και Θράκη κυρίως, ουράνιο οι περισσότερες, και έχουν ανάγκη το ουράνιο. Το κατεργασμένο ουράνιο, επεξεργασμένο, καταργασμένο, πες το όπως θέλετε, κοστίζει 20.000 δολάρια το κάνουμε. Σας λέω ότι βγάλουμε τους 5.000 τόνους από τους 10 και τους επεξεργαστούμε. Αντιλαμβάνεστε για πόσα, 3 εκατομμύρια ευρώ μιλάμε. Αυτά μπορούσαν να κάνουν την Ελλάδα παντοκράτορα. We need global governance. Global financial governance, and we need it fast. Μείτε σπίτι, αδελφοί μου. Πήγανε να πεθάνουμε όπως πεθάναμε στην κατοχή, Έλληνες. Αλλά είπαμε το ηρεμικό όχι στους Γερμανούς. Θα το πούμε και τώρα, Έλληνες. Όλα αυτά λοιπόν γίνονται γιατί τα έχουν προγραμματίσει. Είναι προγραμματισμένα και γι' αυτό, επειδή το ελληνικό κράτος δεν μπορούσε να τα επιβάλλει μόνο του, δεν μπορούσε να τα επιβάλλει, γι' αυτό το λόγο, αδέρφια μου, έφερε το δούνο του μέσα. Αδέρφια μου, στόμεν καλός, πράγματι, στόμεν μεταφόρου. Είμαστε πρώτον θυρών. Τώρα θα δώσουμε τη μάχη. Η Ευρώπη, πολύ σωστά είπε, διαλύεται. Όμως, θα μείνουν τα κράτη 10. Σας το θυμίζω. Το συζητάει ήδη η Μέρκελ. Να μείνουν 10 κράτη. Αν αυτό σας λέει τίποτα,
Ευχηθείτε η Ελλάδα να μην είναι μέσα στα 10 κράτη.